Την ευκαιρία να ενημερωθούν αναλυτικά για τα προπτυχιακά, μεταπτυχιακά και διδακτορικά προγράμματα σπουδών που προσφέρει η Icon είχαν χθες το απόγευμα πολλοί γιαννιώτες. Η εταιρεία παρουσίασε τα προγράμματά της στο κοινό της πόλης με το σύμβουλο εκπαίδευσης Μάριο Ρίγα να επισημαίνει πως προσφέρεται πληθώρα θεμάτων και ειδικεύσεων σε όσους επιθυμούν είτε να πάρουν κάποιο πτυχίο από μεγάλα πανεπιστήμια του εξωτερικού, είτε να εμπλουτίσουν τις γνώσεις τους και να εξειδικευτούν ακόμη περισσότερο στον τομέα που σταδιοδρομούν. Οι δραστηριότητες που έχουμε είναι διαφόρων ειδών. Καταρχήν προσφέρονται προγράμματα διαφόρων μορφών, από μορφή online, ευέλικτης μάθησης, αλλά και full-time και part-time. Μπορεί να κάνει οποιοδήποτε θελήσει από οπουδήποτε στην Ελλάδα, κατευθείαν από κορυφαία ευρωπαϊκά πανεπιστήμια. Τα πανεπιστήμια είναι πολύ ψηλά στις κατατάξεις, είναι από τα καλύτερα που θα βρει κάποιος στην Ελλάδα και μάλλον τα καλύτερα που θα βρει κάποιος στην Ελλάδα. Δεύτερη δραστηριότητά μας είναι η εξέβρεση και αιτήσεις για σπουδές στο εξωτερικό για όποιον ενδιαφέρεται να πάει εκεί, για προπτυχιακά, μεταπτυχιακά σε όλα τα επίπεδα. Η διαφορετικότητα των προγραμμάτων έγκυται στο γεγονός ότι δίνει τη δυνατότητα, όπως είπα και πριν, να το κάνει κανείς με ευελιξία. Η ευελιξία μπορεί να είναι τόπου, από οπουδήποτε στην Ελλάδα, χρόνου. Η διάρκεια μπορεί να είναι από 1 χρόνο για ένα μεταπτυχιακό μέχρι και 7 χρόνια. Αντίστοιχες διάρκειες και ευκολίες για προπτυχιακά και για το διδακτορικό πρόγραμμα. Καθώς επίσης υπάρχουν και πολύ σημαντικές ευκολίες στις πληρωμές και στις τιμές των προγραμμάτων. Τα προγράμματα έχουν ειδικές τιμές για την Ελλάδα, ιδιαίτερα ανταγωνιστικές, πολλές φορές περισσότερο και από το 50% των τιμών που θα βρει κάποιος στα αντίστοιχα προγράμματα στο εξωτερικό. Μπορεί να επιδοτηθούν μέσω του ΑΕΔ και του ΛΑΕΚ, καθώς επίσης και έχουν πολύ ευέλικτο πρόγραμμα πληρωμών. Οι τομείς σπουδών που έχουμε είναι σε θέματα διοίκησης επιχειρήσεων, marketing, διοίκηση προσωπικού, χρηματοοικονομικά, γενικά δηλαδή θέματα των οικονομικών, αλλά επίσης και σε θέματα μέσων ενημέρωσης, public relations, εγκληματολογίας, επικοινωνίας, θέματα κατασκευών, πολύ σημαντικό, μπορεί κάποιος να πάρει και πιστοποίηση εκτιμητή με τα προγράμματα αυτά. Τα προγράμματα, όπως είπα πριν, είναι κατευθείαν από τα πανεπιστήμια, έχουν άμεση επαφή σπουδαστές με τους καθηγητές στη Μεγάλη Βρετανία, αλλά και την πλήρη υποστήριξη από την Ελλάδα όπου και αν βρίσκονται. Δεν έχουν υποχρεωτική παρουσία, οπότε όποιος θέλει μπορεί από οποιοδήποτε σημείο της Ελλάδας και του κόσμου, αν ταξιδέψει, και ακόμα και ειδικά αυτοί που εργάζονται, να προωθήσουν τα προσόντα τους και να αναπτύξουν την καριέρα τους, κάνοντας ένα πολύ καλό μεταπτυχιακό πρόγραμμα από πανεπιστήμιο του εξωτερικού, δημόσιο πανεπιστήμιο.